στο παιχνίδι με την Προσοτσάνη, μετά από αρκετά καλές εμφανίσεις και καλά αποτελέσματα, και είχαμε την πεποίθηση ότι θα διεκδικήσουμε με αξιόπιστο παιχνίδι. Δυστυχώς, στο ξεκίνημα του παιχνιδιού δεν πήγαμε καλά. Ο αντίπαλος ήταν πιο αποφασιστικός, διεκδίκησε πιο ουσιαστικά την νίκη και στο ξεκίνημα του παιχνιδιού βρεθήκαμε να κάνουμε 1-0 και να έχει χάσει και κανένα δύο ευκαιρίες ακόμα ο αντίπαλος που θα μπορούσε να είχε πετύχει και ακόμα κάποιο γκολ. Το παιχνίδι στο 25 περίπου δέχτηκε μια κόκκινη κάρτα η Προσοτσάνη και εκεί το παιχνίδι φαινόταν ότι θα μπορούσε να έχει γύρει λίγο μπροστά εμάς. Παρ' όλα αυτά, εμείς δεν βρεθήκαμε σε πάρα πολύ καλή μέρα όσον αφορά το δημιουργικό κομμάτι. Παρόλο που στο δεύτερο ημίχρονο αλλάξαμε λίγο την τακτική μας, δώσαμε λίγο πλάτο στο γήπεδο για να μπορέσουμε να βρούμε καινούς διαδρόμους και να διεκδικήσουμε κάποια ευκαιρία και κάποιο γκολ. Δυστυχώς όμως η τελική επιλογή των ποδοσφαιριστών μας ήταν κακή. Ενώ θα έπρεπε να παίξουμε με κάθετες πάσεις και με πάσεις στα πόδια, όταν βγαίναμε πλάγια, αρχίσαμε τα γεμίσματα για τις έντρες που αυτό νομίζω ότι ήταν βούτυρο στο ψωμί της Προσοτσάνης που έχει ποδοσφαιριστεί εκεί στο κέντρο της άμυνας που μπορεί να διεκδικήσει πολύ καλά τις ψηλές μπαλιές και εκεί καθαρίζει όλες τις φάσεις. Παρ' όλα αυτά, θέλω να δώσω συγχαρητήρια στην ομάδα, στους ποδοσφαιριστές μας που προσπαθήσανε να κάνουν κάποια πράγματα από αυτά που είπαμε, καταφέρανε κάποια. Δυστυχώς δεν είχαν καλή τελική πάσα για να μπορέσουμε να κάνουμε κάποια ευκαιρία. Και παρόλο που ήμασταν με ένα παίκτη παραπάνω, ουσιαστικά μπορεί να μην κινδύνευσε καθόλου ο αντίπαλος από τις δικές μας επιθέσεις. Είχαμε βέβαια την κατοχή, αλλά αυτή ήταν ανούσια. Εμείς συνεχίζουμε, θεωρώ ότι η ομάδα μας είναι σε καλό δρόμο. Είχαμε δύσκολα παιχνίδια, πρέπει να συγκροτηθούμε και να διεκδικήσουμε το επόμενο παιχνίδι που είναι στην έδρα μας με τον Ευρωκόπη. Θέλω να ευχηθώ και καλή συνέχεια στην Προσοτσάνη. Θα συμφωνήσω σε αυτά που είπε ο Δημήτρης, νομίζω κάλυψε την εικόνα του παιχνιδιού. Εμείς μπήκαμε πολύ καλά στο παιχνίδι. Στο δεκάλεπτο είχαμε δύο πολύ καλές ευκαιρίες να ανοίξουμε το σκορ. Ανοίξαμε το σκορ, αλλά δεχτήκαμε την κόκκινη κάρτα. Από εκεί και πέρα η μορφή του παιχνιδιού άλλαξε. Εμείς επιλέξαμε να παίξουμε σφιχτά, να μην απειληθούμε. Και όπως είπε και ο Δημήτρης, η τακτική του αντιπάλου να μας παίξει με γεμίσματα ήταν εύκολα για μας. Δεν απειληθήκαμε ουσιαστικά σχεδόν σε όλο το παιχνίδι. Μπορέσαμε και βγάλαμε άνετα τις επιθέσεις στον αντιπάλο και βγήκαμε με πολύ αξιώσεις μπροστά. Πετύχαμε ένα δεύτερο γκολ και θα μπορούσαμε ίσως να πετύχουμε και περισσότερα αν είχαμε περισσότερο καθαρό μυαλό στις τελικές προσπάθειες. Εγώ θα δώσω συγχαρητήρια στα παιδιά μας, τα οποία δείχνουν ότι έχουν αγωνιστικότητα, έχουν ποιότητα, έχουν πάθος, έχουν διάθεση και ανταποκρίθηκαν για δεύτερη φορά. Μείναμε με 10 παίκτες και κερδίσαμε το παιχνίδι και μάλιστα με άνεση. Συγχαρητήρια και στην ομάδα του Φωτολίβους, η οποία είναι μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Γίνεται πολύ καλή δουλειά και πιστεύω ότι θα είναι από τις καλές ομάδες του πρωταθλήματος. Συγχαρητήρια στα δικά μας παιδιά και καλή συνέχεια σε όλους. Συμπληρώθηκε σχεδόν το 1/3 του πρωταθλήματος. Μέχρι τώρα απορίες των ομάδων σας, μια απάντηση και από τους δύο, τις κρίνετε ικανοποιητικές, ήταν αυτό που περιμένατε ως τώρα. Πώς κρίνετε μέχρι τη στιγμή την πορεία του πρωταθλήματος, Γιώργο? Ναι, σίγουρα εμείς είμαστε ικανοποιημένοι από την πορεία που κάναμε μέχρι σήμερα. Σε αυτές τις αγωνιστικές έχουμε μόνο μια ήττα στο Καλαμπάκι, μια ισοπαλία. Σίγουρα τα παιδιά ανταποκρίθηκαν στις προσδοκίες μας. Βέβαια το ρόστερ μας είναι μικρό, μας λείπουν ποδοσφαιριστές, χάσαμε στρατευμένους, έχουμε τραυματίες, αλλά τα παιδιά ανταποκρίνονται, παλεύουν, το δείχνουν και σήμερα ακόμα που μείνανε για πάνω από μια ώρα με παίκτη λιγότερο, ανταποκρίθηκαν πλήρως στις προσδοκίες του παιχνιδιού και το κέρδισαν πιστεύω με άνεση. Δημήτρη. Ναι, και εμείς είμαστε ευχαριστημένοι από την πορεία της ομάδας. Είχαμε θέσει κάποιους στόχους στην αρχή του πρωταθλήματος, να μπορέσουμε να έχουμε μια αξιόλογη ομάδα και να διεκδικήσουμε με άνεση τη σωτηρία, να μην έχουμε τις περιπέτειες της περσινής χρονιάς. Και το στόχο που είχαμε θέσει να μπορέσουμε να προχωρήσουμε στο κύπελλο και εδώ το έχουμε καταφέρει. Είμαστε στα ημιτελικά. Θεωρώ ότι η πορεία της ομάδας μέχρι στιγμής είναι ικανοποιητική και αισιόδοξη για την συνέχεια. Ευχαριστούμε.